YouTube βιντεάκι. Τέλεια. Την κατάλληλη στιγμή, την κατάλληλη στιγμή. Καλά, δεν σας έχω μιλήσει καθόλου. Λοιπόν, σήμερα η μέρα είναι Σάββατο, είμαστε στην Άξο, έχουμε φτάσει στην Άξο. Με το Μουστάκης Flower Company και με την Terra Grazia θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο event εδώ πέρα, όπου σήμερα το βράδυ θα πάμε να φάμε σε ένα χωριό εδώ πέρα στην Άξο και μας έχουν έτσι φτιάξει ένα custom πανηγύρι για μας. Και αύριο θα πάμε να κάνουμε ένα workshop, το οποίο είναι με λουλούδια και θα κάνουμε συνδυασμούς, καθώς το Μουστάκης Flower Company φτιάχνει έτσι συνθέσεις με λουλούδια σε διάφορα events και γενικά μπορείτε να το βρείτε στην Αθήνα, στην Ήο, στην Άξο, οπότε είμαστε εδώ όλοι μαζί. Μένουμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, θα σας το βάλω εδώ πέρα κάτω τώρα για να μην το προφέρω λάθος. Μας έχουν κάνει και έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο δωράκι που μέσα έχει διάφορα πράγματα, κάποια πράγματα της DAV, όπως ένα αποσμητικό. Αυτό είναι κάποια λεμονάδα ίσως, δεν ξέρω. Έχει διάφορα χαλβαδόπιτα αμυγδάλου της Νάξου. Έχει έτσι διάφορα πραγματάκια και ένα σημείωμα. We're so happy you're here. Εγώ να δείτε πόσο happy που είμαι εδώ. Δεν συνηθίζω να έρχομαι σε PR έτσι, ταξιδάκια και events βασικά, γιατί είναι όλα στην Αθήνα, οπότε δεν έρχομαι πολύ συχνά, ενώ με καλούν οι άνθρωποι. Αυτή τη φορά όμως δεν θα το έχανα να έρθουμε στην Άξο και έτσι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μόλις φάγαμε μεσημεριανό, είδατε κάποια πλάνα από το πρωί μεσημέρι μας που ξυπνήσαμε πάρα πολύ νωρίς το πρωί για να προλάβουμε το πλοίο. Αλλά όλα καλά, έχουμε πολύ ωραία παρέα. Είμαστε εδώ πέρα πολλές creators, κοπέλες από τα social media γενικά και άλλων ειδών άνθρωποι. Και τώρα ήρθαμε λίγο να ξεκουραστούμε στο δωμάτιο, γιατί όπως σας είπα το βράδυ θα πάμε σε αυτό το homemade πανηγύρι, το δικό μας πανηγύρι. Και ήρθαμε λίγο να ξαπλώσουμε γιατί έχουμε ξυπνήσει πάρα πολύ νωρίς. Οπότε ναι, αυτό, εγώ μένω με την Άννα, Hair Goals by Anna. Το κορίτσι μου που θα μας φτιάξει και τα μαλλιά, το πρωί έβρεχε, οπότε έχουν καταχαλάσει. Αλλά αυτή τη στιγμή πραγματικά ανυπομονώ να βάλω τις πιτζάμες μου για να ξαπλώσω, γιατί έχω κουραστεί αρκετά. Μέχρι στιγμής όμως περνάμε τέλεια. Είναι η πρώτη μου φορά εδώ στο νησί και έχω βάλει και αυτό το τικ στη λίστα των κυκλάδων μου, οπότε πολύ χαρούμενη. Και όλα αυτά εδώ. Ναι, σωστά. Αυτά τα έχετε. Η Βουγιουκλάκη στο όρος. Η Βουγιουκλάκη που είναι, στο ώμο. Στο ρόλα, εντάξει. Εδώ είναι παπουτσάκια μπούγκερ 60 χρόνων. Αχ, ναι. Τέλεια. Σε ένα custom πανηγύρι δικό μας που το φτιάξανε για μας. Και εδώ έχει μουσικά όργανα. Και εκεί θα φάμε σε λίγο. Παίζει το γλυκό το ψάρι και πόνι το παλικάρι. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο για το YouTube κανάλι μου. Καλημέρα! Λοιπόν, σήμερα είναι η επόμενη μέρα. Πολλές φορές θα κοιτάω τον εαυτό μου, γι' αυτό είναι σαν να μην σας κοιτάω, ενώ τώρα κοιτάω την κάμερα. Ξεχνιάμαι κάποιες φορές. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ετοιμαστούμε. Είναι πρωί. Καλά, είναι 11 ας πούμε. Μόλις έχω έτσι κάνει λίγο τα μαλάκια μου, δηλαδή μου τα έκανε η Άννα, δεν τα έκανα μόνη μου. Και τώρα θα ξεκινήσω να ετοιμάζομαι, οπότε είπα να σας
δείξω τι θα κάνω. Ξέρετε ότι εγώ πολύ δεν βάφομαι. Ξεκινάω πάντα, έχω κάνει skincare το πρωί με τις κρεμούλες μου και τα λοιπά, τη βάζω. Glazing milk, ενυδατικές κρέμες ματιών κουλουπού. Οπότε τώρα ξεκινάω με την Bobbi Brown, την Vitamin Enriched Face Base, που μου αρέσει πάρα πολύ. Χθες έσπασα και τον ύφη μου, οπότε θα το υποστείτε και αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ η συγκεκριμένη. Τώρα θα το πάω λίγο πιο πάνω για να μην το λερώσω. Η συγκεκριμένη βάση νιώθω ότι μου κάνει πολύ καλύτερο το μακιγιάζ χωρίς να κάνει γραμμές, γιατί στην ουσία το πρόσωπό μου είναι ανυδατωμένο, αλλά ταυτόχρονα δεν μου δημιουργεί λιπαρότητα στη συνέχεια. Λοιπόν, έχω ξεχάσει να πάρω μαζί μου make-up, που τώρα το πρωί δεν θα μου χρειαζόταν γιατί θα βάλω αντιλιακή. Χρησιμοποιώ αυτήν με χρώμα από το σκάνι, αλλά εχθές το βράδυ που δεν ήθελα να βάλω αντιλιακή με χρώμα, λέω δεν έχω make-up. Όλο αυτό για να καταλάβετε ότι εγώ γενικά με το make-up δεν έχουμε και τόσο πολύ σχέση. Τέλος πάντων, χθες περάσαμε πάρα πολύ ωραία σε αυτό το πανηγύρι που μας έφτιαξαν. Πήγαμε σε ένα χωριό που λέγεται Φιλότη. Όχι Φιλωτή, Φιλότη νομίζω. Ναι. Όπου μας έκανε μια ξενάγηση εκεί ένας κύριος 70 χρονών, 76, τι μας είπε ότι ήτανε. Ο οποίος μας έδειξε έτσι κάποια πράγματα του χωριού και μας είπε την ιστορία τους. Αξίζει γενικά αυτό το νησί, άμα θα έρθετε στην Άξο, να το επισκεφτείτε, γιατί έχουν δημιουργήσει το παλιό κουρίο, το παλιό σιδεράδικο, το παλιό mini market με όλες τις μάρκες μέσα. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο να το δείτε, γιατί βλέπεις, ξέρεις πώς ήταν τα πράγματα το 1821. Είναι ένα πολύ παλιό χωριό εδώ πέρα, το οποίο μας είπε ότι επειδή δεν ήρθαν κατακτητές σε αυτούς, δηλαδή μπορεί οικονομικά, ας πούμε, να νιώσαν τον πόλεμο, να είχαν φτώχεια, να είχαν αρρώστιες κτλ, αλλά δεν ήρθε ο κατακτητής σε αυτούς να τους κατακτήσει, ας πούμε. Οπότε γι' αυτό το λόγο η Νάξος, και συγκεκριμένα μάλλον αυτό το χωριό, έχει πολύ χαρούμενα τραγούδια με την υπόλοιπη Ελλάδα, που την εποχή των κατακτητών είχαν πιο τραγούδια έτσι βαριά, που μιλούσαν για την αθλιότητα του κόσμου τότε κτλ. Κόσος Concealer στην απόχρωση 1,5C. Βάλουμε και λίγο εδώ, και λίγο εδώ, και λίγο εδώ. Καλύψουμε και κανένα σπυράκι. Τώρα αυτό με πονάει. Καταλαβαίνετε. Το πρόσωπό μου δεν είναι και στην καλύτερη του φάση, ενώ πέρασε μια πολύ ωραία φάση πριν λίγες μέρες. Τέλειο concealer. Δηλαδή δείτε το μαύρο κύκλο πριν και δείτε τώρα τι ωραία λάμψη μου έχει δώσει. Λοιπόν, αυτή είναι η βάση μας, πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, τώρα αυτό θα το βάλουμε μέσα σε λίγο το αυτή, αλλά ναι. Λοιπόν, τώρα θα χρησιμοποιήσουμε Lifter Sticks από Maybelline, το νούμερο 65. Έχω ξεχάσει εδώ. Ναι, επειδή τώρα δεν βάφομαι σε καθρέφτη, μπορεί να μου έχει μείνει και τίποτα που να μην το έχω δει, γιατί βάφομαι στο παράθυρο. Και σαν καθρέφτη έχω εσάς. Δείτε τι ωραίες γωνίες που σχηματίστηκαν έτσι ξαφνικά από το τίποτα. Αυτό δεν είναι ένα κανάλι που μπορείτε να παρακολουθήσετε γνήσιο μακιγιάζ. Βάφομαι απλά για να βαφτώ, δηλαδή δεν είναι κάτι που μπορώ να σας το διδάξω. Λοιπόν, πήρα από NYX αυτό το Cheeks Fat, το οποίο είναι έτσι υγρό ρούζ. Βέβαια έχω μαζί μου και το... ποιο έχω? Τι είναι αυτό? Έχω μαζί μου και Rare Beauty, αλλά θα ξεκινήσω με αυτό.
Αυτό είναι full φυσικό. Οπότε θέλει χτίσιμο μετά. Και για να έχουμε διάρκεια, γιατί θα είμαστε σήμερα σε αυτό που θα κάνουμε, θα σας εξηγήσω, βασικά θα το δείτε, θα είμαστε πολλές ώρες. Εννοείται από Patrick Ta, αυτό το ρούζ, το οποίο έχει full pigment. Ας δω και λίγο στον καθρέφτη τι μου συμβαίνει. Λίγο έτσι, να είναι λίγο σαν να μας έχει κάψει ο ήλιος. Και τώρα τα πράγματα έχουν γίνει λίγο πιο υγιή. Έχουμε αποκτήσει λίγη υγεία. Μετά, δεν θα κάνω τίποτα στα μάτια μου. Αλλά θα βάλουμε αυτή τη μάσκαρα από Refy. Είναι η καφέ. Αυτή που έχει αυτό το περίεργο βουρτσάκι. Δείτε πόσο μεγάλες τις κάνει. Εντάξει, βέβαια έχω φλωμώσει στο λασέρου, αλλά κατευθείαν η βλεφαρίδα έχει αποκτήσει το μήκος που θέλουμε. Κάνουμε και λίγο φρύδι που θέλει brow lift, αλλά δεν πειράζει τώρα ό,τι είναι. Έχω αυτό από Sephora που μου αρέσει πάρα πολύ. Fluff Fix Brow Wax. Είναι πάρα πολύ ωραίο και οικονομικό και δεν κάνει κομματάκια. Το αγαπημένο μου μολύβι είναι από Express Yourself MD Professional, το L218. Το πάρα πολύ αγαπημένο μου και πολύ φτηνό. Και το έχω πάρει και άξιστο, μπράβο μου. Έτσι λίγο. Γιατί από πάνω θα βάλω από Maybelline το Glaze, το 007. Που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ενυδατικό κραγιονάκι. Δεν θα βάλω ακόμα gloss, θα έβαζα από Kiko το νούμερο 20, 3D Hydra, αλλά δεν θα το βάλω ακόμα γιατί έχουμε ακόμα ώρα μέχρι να φύγουμε. Θα το βάλω τελευταία στιγμή. Το καινούριο setting spray μου είναι το Airbrush από Charlotte Tilbury, το οποίο θα μου κρατήσει αυτό το μακιγιάζ όλη μέρα, μου το έχει εγγυηθεί η Φελίνα αυτό. Ότι αυτό είναι τέλειο. Ότι πάμε να το δοκιμάσουμε, βασικά το έχω δοκιμάσει κιόλας. Μην λέω ψέματα. Ωραία. Στην αρχή είσαι έτσι σαν βρεγμένη, αλλά μετά ανοίγεις εδώ την πορτούλα, σε χτυπάει ο ναξιώτικος αέρας και στεγνώνεις. Η θέα μου είναι αυτή, δεν είναι και πολύ ιδιαίτερη. Αυτή είμαι, λοιπόν. Θα σας κάνω και ένα outfit of the day εδώ που φτάσαμε. Ξαναβάλω εκεί. Λοιπόν, θα το δείτε ολοκληρωμένο το look. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, φοράω αυτό το τύπου λιντζερί, το οποίο είναι Pull & Bear. Φοράω αυτό το παντελονάκι το λινό, το οποίο είναι H&M. Από κάτω Mules, τα οποία είναι Zara. Δεν ξέρω καν αν τα βλέπετε με κάποιο τρόπο. Και αυτό μου το σακάκι θα βάλω από πάνω, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι H&M κι όμως. Και θα είμαι κάπως έτσι. Και θα είμαι κάπως έτσι για σήμερα. Μου αρέσει πολύ. Εχθές εδώ μεταξύ του πανηγύρι ένας καλός παππούλης μας έδωσε και αυτά, μας τα μοίρασε στην κάθε κοπέλα. Τι ωραία που ήταν. Λοιπόν, θα βάλω και αυτό το σκλωρικάκι, το οποίο το έχω πάρει από About You. Η μάρκα είναι Pilgrim. Αν τη λέω σωστά, γιατί... Και αυτά που έχω από όταν γεννήθηκα τα έχω αυτά.
οπότε τα φοράω συνέχεια. Και this is me. Έχουμε να πάρουμε κάποια σύνεργα μαζί μας. Τώρα θα σας τα δείξω και ό,τι καταλάβετε εσείς από αυτή τη φάση. Λοιπόν, έχουμε να πάρουμε αυτό. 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 Και μία ποδιά. Και 2 γάντια. 2 γάντια. Νομίζω ότι κάτι έχετε καταλάβει. Και μία ποδιά για να μην λερωθούμε. Ανυπομονώ πάρα πολύ, οπότε τα λέμε εκεί που θα πάω σήμερα. Όσο πιο απλό το το ευχαριστώ. Είναι πολύ ωραία. Πανέμορφο, είναι το πιο ωραίο που έχω δει. Ευχαριστώ. Ποιο είναι, αυτό που τα βρήκε. Τα βρήκα στην ουσία ένα λουλούδι που δεν έχει γίνει ακόμα και είναι πράσινο.